μαγειρέψετε το φαγητό, είναι φυσικό να θέλετε να είναι καθαρό για να αποφύγετε την τροφική δηλητηρίαση. Ωστόσο, το ξέπλυμα ορισμένων κρεάτων, φρούτων, λαχανικών και δημητριακών με νερό μπορεί να είναι πραγματικά επιζήμιο. Και το τελευταίο πράγμα που θέλετε είναι να αυξήσετε τις πιθανότητες να αρρωστήσετε. Τι πρέπει λοιπόν να κάνετε για να διασφαλίσετε ότι το φαγητό σας δεν περιέχει βακτήρια? Δείτε αυτό το βίντεο μέχρι το τέλος για να λάβετε όλες τις απαντήσεις. Το να βάζετε τα φιλέτα ομού κοτόπουλου ή ψαριού κάτω από τη βρύση πριν τα μαγειρέψετε μπορεί να ακούγεται καλή ιδέα όταν σκέφτεστε να τα καθαρίσετε, αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι καθόλου χρήσιμο. Γιατί αυτό που συμβαίνει όχι μόνο δεν κάνει τίποτα για να καθαρίσει το φαγητό σας, αλλά μπορεί πραγματικά να το μολύνει περαιτέρω, καθώς το μόνο που κάνετε είναι να διαδώσετε τα μικρόβια. Ο καλύτερος τρόπος για να βεβαιωθείτε ότι τα ψάρια και το κοτόπουλό σας δεν περιέχουν βακτήρια είναι να τα μαγειρέψετε σωστά. Η υψηλή θερμοκρασία που θα αναπτυχθεί κατά τη διάρκεια του μαγειρέματος θα σκοτώσει οποιαδήποτε επιβλαβή βακτήρια, μικροοργανισμούς και ιούς. Όσον αφορά το ψάρι, αν είναι καθαρισμένο ή φιλεταρισμένο, μην το βάλετε κάτω από τη βρύση για να πλυθεί. Αν πάλι δεν είναι καθαρισμένο, ξύστε πρώτα τα λέπια και πολύ προσεκτικά και χωρίς να τα σπάζετε, αφαιρέστε τα εντόστια. Σε αυτή την περίπτωση και μόνο θα πρέπει να καθαρίσετε καλά την κοιλιά με νερό. Υπάρχουν μερικοί λόγοι για τους οποίους δεν πρέπει να πλένετε τις μπριζόλες σας με νερό εκ των προτέρων. Πρώτον, όπως και με το πλύσιμο του κοτόπουλου ή του ψαριού, το ξέπλυμα του βοήου κρέατος με νερό θα εξαπλώσει μόνο τα βακτήρια. Ο δεύτερος λόγος έχει να κάνει με τη γεύση. Κατά το μαγείρεμα του βοήου κρέατος, η πρόσθετη υγρασία δημιουργεί ατμό που επηρεάζει την ποιότητα του κρέατος. Όταν μαγειρεύετε κοντραφιλέτο και ακόμη και αλεσμένο κιμά, θέλετε να πετύχετε το τέλειο ψήσιμο. Ο μόνος τρόπος για να γίνει αυτό είναι να περιορίσετε την ποσότητα του νερού. Αλλά αν πραγματικά δεν μπορείτε να ξεπεράσετε τη συνήθεια να πλένετε το βόηο κρέας σας με νερό, τουλάχιστον τρίψτε το με μια χαρτοπετσέτα για να αφαιρέσετε όσο το δυνατόν περισσότερη υγρασία πριν το μαγείρεμα. Θα πρέπει επίσης να φροντίσετε να καθαρίσετε τον πάγκο της κουζίνας και άλλα υλικά που έρχονται σε επαφή με το κρέας. Φυσικά είναι πολύ καλό να μαρινάρετε τις μπριζόλες, αλλά φροντίστε να τις διατηρήσετε στο ψυγείο. Και μόλις αρχίσετε να το μαγειρεύετε, πλύνετε καλά το δοχείο της μαρινάδας για να αποφύγετε τροφική δηλητηρίαση. Αν αγοράζετε φρέσκα φρούτα και λαχανικά από την αγορά, είναι πολύ καλό να τα πλένετε. Μπορείτε ακόμη να το ψεκάσετε με ένα ειδικά σχεδιασμένο καθαριστικό προϊόντων. Από την άλλη πλευρά, εάν αγοράζετε μια προπλυμένη σαλάτα από μια σακούλα, θα υπάρχει ένδειξη στη σακούλα ότι έχει ήδη πλυθεί, πράγμα που σημαίνει ότι δεν χρειάζεται να τα πλύνετε ξανά. Όχι μόνο σας εξοικονομεί από άποψη νερού και χρόνου, αλλά προλαμβάνει επίσης προβλήματα διασταυρούμενης μόλυνσης. Έτσι απλά ανοίξτε τη σακούλα και βάλτε τη σαλάτα σε ένα μπολ. Ή αν έχετε αγοράσει άλλα λαχανικά σε σακούλα που προορίζονται για μαγείρεμα, βάλτε τα αμέσως στο τηγάνι ή στο φούρνο. Το πλύσιμο των μανιταριών στο νερό είναι μεγάλο λάθος. Γιατί? Γιατί είναι εξαιρετικά απορροφητικά. Αυτό δεν σημαίνει ότι το νερό θα τα κάνει επικίνδυνα για φαγητό, εφόσον το νερό δεν έχει μολυνθεί. Ωστόσο, όταν απορροφούν πάρα πολύ από αυτό, τα καθιστά μουσκεμένα και αλαστιχένια, κάτι που προφανώς αλλάζει τη γεύση. Αλλά όταν αγοράζετε μανιτάρια, συχνά περιέχουν κάποια ποσότητα βρωμιάς πάνω τους, ακόμα και αν έχουν ξεπλυθεί. Ποια είναι η λύση? Ταμπονάρετε τα ελαφρά με ένα υγρό πανί. Αν και αυτό πιθανότατα δεν είναι μια συνηθισμένη πρακτική, μερικοί άνθρωποι μπορεί να αισθανθούν την ανάγκη να πλύνουν τα αυγά τους πριν τα σπάσουν. Επιφανειακά αυτό δεν φαίνεται παράλογο. Άλλωστε, τα αυγά βγαίνουν από τα κοτόπουλα και δεν μπορούμε να πούμε πού προσγειώνονται.
Ωστόσο, οι φίλοι του καναλιού που ζουν στις ΗΠΑ δεν πρέπει να ανησυχούν πολύ, καθώς υπάρχουν κανόνες και κανονισμοί που διασφαλίζουν ότι τα αυγά καθαρίζονται καλά με σαπούνι και ζεστό νερό πριν συσκευαστούν σε χαρτοκιβώτια. Κατά τη διαδικασία καθαρισμού, η φυσική προστατευτική επίστρωση του κελύφους αφαιρείται και στη συνέχεια αντικαθίσταται με μια ελαφριά επίστρωση ορυκτελαίου. Όταν μαγειρεύετε τα αυγά, φροντίστε να το κάνετε μέχρι να σφίξει ο κρόκος. Τα αυγά που δεν είναι καλά μαγειρεμένα μπορεί να περιέχουν θανατηφόρα σαλμονέλα. Στην Ελλάδα δεν γνωρίζω αν συμβαίνει ότι συμβαίνει στις ΗΠΑ. Φροντίστε απλά να αγοράζετε αυγά με καθαρό τσόφλι και ανέπαφα, χωρίς ραγίσματα, μιας και το βακτήριο της σαλμονέλας μπορεί να προσβάλλει το αυγό μέσω ραγισμάτων στο τσόφλι του, το οποίο προστατεύει το εσωτερικό τους από επιμολύνσεις. Το πλύσιμο των ζυμαρικών με νερό πριν το μαγείρεμα δεν επιτυγχάνει τίποτα. Επομένως είναι εντελώς περιττό. Αλλά δυστυχώς πολλοί άνθρωποι πιστεύουν ότι πρέπει να ξεπλένουν τα ζυμαρικά μετά το μαγείρεμα. Αυτό είναι τεράστιο λάθος αν ο στόχος σας είναι να σερβίρετε νόστιμα ζυμαρικά. Το πρόβλημα με το ξέπλυμά τους είναι ότι αφαιρεί τα άμυλα, κάτι που είναι απαραίτητο για να αφήσει τις σάλτσες να απορροφήσουν τα ζυμαρικά. Επίσης, καλό θα είναι κάθε φορά που βράζετε μακαρόνια, πριν τα σουρώσετε, να κρατάτε λίγο από το νερό που βράσανε, το οποίο είναι πλούσιο σε άμυλο. Αυτό το νερόζουμο κάνει θαύματα στη μακαρονάδα σας όταν το ανακατέψετε με τη σάλτσα. Από την άλλη, εάν μαγειρεύετε δημητριακά όπως ρύζι ή κοινόα, είναι πραγματικά σημαντικό να τα πλύνετε εκ των προτέρων για να έχετε τη γεύση και τη συνοχή που θέλετε. Ενημέρωση για τα προνόμια στο κανάλι Mea Culpa. Το ξέρετε πως μπορείτε να αποκτήσετε προνόμια στο κανάλι Mea Culpa? Τι προνόμια? Σήματα αφοσίωσης που θα αλλάζουν ανάλογα με το χρονικό διάστημα που κάποιος είναι μέλος. Προτεραιότητα απάντησης στα σχόλια. Πρώιμη πρόσβαση στα βίντεο του καναλιού. Τα μέλη θα βλέπουν τα βίντεο πριν τα δουν όσοι δεν είναι μέλη. Βίντεο αποκλειστικά για μέλη, αλλά και φωτογραφίες και δημοσκοπήσεις και άλλα θέματα που αναρτώνται στην κοινότητα αποκλειστικά για τα μέλη. Δηλώνοντας τη μετοχή στα προνόμια, βοηθάτε το κανάλι να γίνει καλύτερο. Πατήστε το κουμπί συμμετοχή που βρίσκεται δίπλα στην εγγραφή. Ευχαριστώ και σας περιμένω.